Θεωρία της ηθικής αντινομίας. Γι' αυτό, άλλοι κοινωνιολόγοι και φιλόσοφοι στρέφονται προς κάτι βαθύτερο, αναγνωρίζοντας πως ο πόλεμος είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο που δεν μπορεί να εξηγηθεί ούτε από την τύχη, ούτε από την ομαδική υποβολή, ούτε από λάθη ή κακή θέληση προσώπων, αναζητάνε καθολικότερα και ουσιαστικότερα αίτια. Ο πόλεμος, λένε, είναι κάτι κακό, το πιο μεγάλο κακό. Η ζωή του ανθρώπου είναι το υπέρτατο και πολυτιμότατο αγαθό. Κανείς δεν έχει το δικαίωμα να την αφαιρέσει από τον άλλον. Κανείς δεν έχει το δικαίωμα να αναγκάσει τον άλλον να θυσιάσει τη ζωή του. Η ηθική συνείδηση του ανθρώπου που δημιούργησε το ούφο νεύσης, σαν απεριόριστη ηθική επιταγή, σαν θεία εντολή τόσους αιώνες τώρα, δεν μπορεί να ανεχτεί την ομαδική θανάτωση ανθρώπων από ανθρώπους. Η ηθική όμως αυτή συνείδηση που ατομικά αποδοκιμάζει και καταδικάζει τον πόλεμο, δεν κατορθώνει να κυριαρχήσει απάνω στην ομαδική ζωή. Και οι άνθρωποι που σαν άτομα ο καθένας τους σήμερα δεν δέχεται να σκοτώσει το συνάνθρωπό του και να του αρπάξει τα αγαθά του με τη βία, σαν ομάδα, σαν κράτος, χρησιμοποιούν τον πόλεμο για να λύσουν τις διαφορές τους και να κανονίζουν τα συμφέροντά τους, διαπράττοντας ομαδικά τα εγκλήματα που ο καθένας ατομικά τα αποδοκιμάζει. Και μάλιστα την καταγιάζουνε τη βίαν αυτή, τη θεωρούνε σαν υπέρτατο χρέος, την εξυμνούνε σαν ηρωισμό και την τιμούνε σαν πράξη αγαθή, σαν ευεργεσία στην ολότητα και της αφιερώνουνε μνημεία, τιμές και δόξες. Και αυτή ακόμα η θρησκεία που δίνει τη θείαν εντολή, το ούφο νεύσης και το αγαπάτε αλλήλους και το αγαπήσεις το πλησίον σου ως σε αυτόν, ευλογάει με τους εκκλησιαστικούς της αντιπροσώπους τη βία τούτη και τα εθνικά όπλα, που είναι όργανά της, και τιμάει τους φωνιάδες και παρουσιάζει και το Θεό ευλογητή και σύμμαχο της βίας. Πώς μπορεί να εξηγηθεί ετούτη η αντινομία? Η μόνη εξήγηση είναι να δεχτούμε πως ο άνθρωπος ή από φυσικό του ή ξεπεσμένος ηθικά επάνω στη γη από την πρωταρχική ή υπερκόσμια αγαθότητα είναι άγριος. Σπρωγμένος από τις υλικές ανάγκες και από τα πάθη του, είναι λύκος για το συνάνθρωπό του. Υπάρχει πραγματικά στην καρδιά καθενός από μας ένα άγριο θεριό που δεν περιμένει παρά την ευκαιρία για να εξορμήσει, γεμάτο από επιθυμία να κάνει το κακό στους άλλους και αν αυτοί του εμποδίσουνε το δρόμο να τους αναποδογυρίσει. Από εδώ προέρχεται όλη η ευχαρίστηση της πάλης και του πολέμου, είπε ο Σοπενχάουερ. Μόνο η βία του νόμου συγκρατεί τον άνθρωπο και η καλλιέργεια της ηθικής του συνείδησης. Η καλλιέργεια όμως αυτή είναι κάτι που γίνεται με φοβερή δυσκολία και άργητα. Στους αιώνες που πέρασαν ως τώρα μπορεί να έχει κάνει κάποια πρόοδο ως προς την ατομική ηθική συνείδηση. Καθυστερεί όμως τρομακτικά ως προς την ομαδική ηθική συνείδηση, ενώ από την άλλη μεριά η καλλιέργεια και το ξετύλιγμα της διάνοιας κάτω από το σπρώξιμο των υλικών αναγκών προχωρεί με βήματα γοργά και δίνει στον άνθρωπο την κυριαρχία απάνω στο φυσικό κόσμο, μα και τη δυνατότητα να πολλαπλασιάζει και να τελειοποιεί και να δυναμώνει στον υπέρτατο βαθμό τα μέσα της καταστροφής. Έχοντας λοιπόν στη διάθεσή του αυτά τα φοβερά μέσα της καταστροφής και σπρωγμένος από τις υλικές ανάγκες και τα πάθη του, καταπατεί τις επιταγές της ηθικής του συνείδησης, βρίσκει τρόπο να συμβιβάσει, να δικαιολογήσει την ομαδική βία και τη χρησιμοποιεί ενάντια στους συνανθρώπους του για να ικανοποιήσει τις υλικές του ανάγκες και τα πάθη του.
Αυτή λοιπόν η διάσταση ανάμεσα στην ηθική ποιότητα του ομαδικού ανθρώπου και τη διανοητική του καλλιέργεια από τη μια μεριά, στην ατομική ηθική συνείδηση από την άλλη μεριά, είναι η αιτία που εξακολουθούν οι άνθρωποι να αλληλοσκοτώνονται. Αυτά λέει ετούτη η θεωρία. Οι πιο απεσιόδοξοι δέχονται πως η διάσταση αυτή θα είναι παντοτινή και ο άνθρωπος, τουλάχιστον σαν ομάδα, επειδή δεν υποτάζεται στον καταναγκασμό ενός πανανθρώπινου κρατικού νόμου, θα είναι πάντα θεριό για τις άλλες ομάδες, τους αλλοεθνείς, τους αλλόφιλους. Οι αισιοδοξότεροι όμως αντιπρόσωποι της θεωρίας τούτης δέχονται πως μπορεί να υπάρξει θεραπεία του κακού και άμεση μάλιστα. Ποια θα ήταν λοιπόν η θεραπεία? Η καλλιέργεια και η τελείωση της ομαδικής ηθικής συνείδησης των ανθρώπων, έτσι που σαν οργανωμένες ομάδες, σαν έθνη, σαν κράτη, να μην ανέχονται τη βία και τον εξολοθρεμό των συνανθρώπων, να μην δέχονται να γίνονται φωνιάδες και να επιδιώκουν με ειρηνικά μέσα να συμβιβάσουν τις διαφορές τους για να ικανοποιούν τις ανάγκες τους και να υπερνικούν τα πάθη τους. Το να έρθει σε συστοιχεία η ομαδική συνείδηση με την ατομική ηθική συνείδηση θα λύσει το πρόβλημα του πολέμου. Σύμφωνα με αυτά, η καλλιέργεια της ομαδικής ηθικής συνείδησης είναι το υπέρτατο χρέος όλων εκείνων που μπορούν να επιδράσουν με το λόγο, με τη σκέψη, με την πένα τους και με το παράδειγμά τους απάνω στους ομοεθνείς τους ή και γενικότερα απάνω σε όλους τους ανθρώπους. Και το πρώτο βήμα θα ήταν να αρνηθεί ο καθένας σαν άτομο έστω να γίνει φωνιάς και άρπαγας. Να αντιτάξει το υπέρτατο βέτο της ατομικής του συνείδησης στον καταναγκασμό τον ομαδικό που τον οπλίζει το χέρι και τον εσμπρώχνει να γίνει φωνιάς. Αν όλοι το έκαμαν αυτό, ο πόλεμος θα ήταν αδύνατος, γιατί δεν θα βρισκότανε μαχητές. Αυτή είναι η ηθική άποψη για τις αιτίες του πολέμου και για τον τρόπο που θα υπερνικηθούν. Αυτή η άποψη παρουσιάζεται χωρίς άλλο με μεγαλύτερη πληρότητα και βαθύτητα απέναντι στις άλλες θεωρίες του ανέτειου και παράλογου και της ιστορικής προσωποκρατίας που εξετάσαμε παραπάνω. Απάνω σε αυτήν την άποψη στηρίζονται προπάντων οι ιδεαλιστές ειρηνόφιλοι, οι υπέρμαχοι της ειρήνης με κάθε θυσία. Και γι' αυτό ζητάνε από τους θρησκευτικούς αρχηγούς όλων των θρησκειών, από τους φιλόσοφους, τους ηθικολόγους, τους κοινωνιολόγους, τους λογοτέχνες, από τους πνευματικούς ηγέτες κάθε απόχρωσης και κάθε ιδεολογίας, να συνενώσουν τις προσπάθειές τους για τον ηθικό διαφωτισμό της ανθρωπότητας, πιστεύοντας πως με αυτό το μέσο μπορούν να υπερνικηθούν τα άλλα αίτια, τα υλικά και κοινωνικά, που σμπρώχνουν τους ανθρώπους στην αλληλοσφαγή. Μα εδώ είναι και το αδύνατο σημείο της θεωρίας. Για να πετύχει αυτό που ζητάει ετούτη η θεωρία, θα έπρεπε δύο πράγματα να είναι αληθινά. Πρώτα-πρώτα, η ηθική συνείδηση είναι το πρωταρχικό καθοριστικό αίτιο στη διαγωγή των ανθρώπων και όχι επακόλουθο από τη διαμόρφωση ορισμένων αντικειμενικών όρων. Το επακόλουθο αυτό γίνεται βέβαια έπειτα από ένα σημείο και καθοριστικό αίτιο. Και έπειτα θα έπρεπε να είναι βάσιμο το αίτημα πως η ομαδική ηθική συνείδηση των ανθρώπων μπορεί να διαμορφωθεί και να γίνει ενεργητική με τον ηθικό διαφωτισμό. Δύο βαθιά και δύσκολα προβλήματα υψώνονται έτσι μπροστά μας. Και πρέπει, έστω και σε γενικές γραμμές, να τα εξετάσουμε για να εκτιμήσουμε τη βασιμότητα και την αποτελεσματικότητα της ηθικής θεωρίας για τα γενεσιουργά αίτια και τα θεραπευτικά μέσα του πολέμου. Ας επιχειρήσουμε να αναλύσουμε τα προβλήματα αυτά με τον πιο απλό τρόπο που μπορούμε, αφού εδώ δεν πρόκειται να κάνουμε ειδική φιλοσοφική ή επιστημονική διερεύνηση γι' αυτά. Από πού πηγάζει αυτό που ονομάζουμε
ηθική συνείδηση του ανθρώπου? Πώς διαμορφώνεται? Πώς φτάνει στην ενιακή σύλληψη του περιεχομένου της? Οι θεωρίες εδώ είναι πολλές, μα μπορούμε να τις αναγάγουμε σε δύο βασικές: στην ηθική ετερονομία και στην ηθική αυτονομία. Κατά την πρώτη, το περιεχόμενο της ηθικής συνείδησης δίνεται στον άνθρωπο απ' έξω, από την υπέρτατη ηθική δύναμη και βούληση που διακυβερνάει τον κόσμο, από το Θεό. Ο Θεός ο ίδιος δίνει στο Μωυσή τον ηθικό δεκάλογο και ο Μωυσής τον εφέρνει στους ανθρώπους. Ο ενανθρωπισμένος Θεός ο ίδιος κηρύχνει στους ανθρώπους το «αγαπήσεις τον πλησίον σου ως σε αυτόν». Έτσι, η ηθική συνείδηση πηγάζει από μια άμεση αποκάλυψη που δίνεται στον άνθρωπο έτοιμη άνωθεν με το στόμα των μεγάλων προφητών, σταλμένων από το Θεό, ή με το στόμα και τα έργα του ίδιου του Θεού. Αυτό όμως δεν αρκεί για να τη μεταβάλει σε πραγματικότητα. Τι χρειάζεται γι' αυτό? Ο ηθικός διαφωτισμός. Γιατί όμως και ο λόγος των προφητών και ο λόγος του ίδιου του Θεού αποδείχτηκε ανίσχυρος χιλιάδες χρόνια τώρα? Σύμφωνα πάλι με τη θεωρία της ηθικής αυτονομίας, η ηθική συνείδηση μπορεί να έχει δύο πηγές. Ή είναι έμφυτη στον άνθρωπο, βαλμένη σαν ιερή σπίθα μέσα του από την πρώτη στιγμή που βρέθηκε απάνω στη γη και έχει τις ρίζες της στο υπερφυσικό, στο μεταφυσικό στοιχείο που βρίσκεται μέσα του και απαρτίζει το καθεαυτό είναι του. Στο βαθύτατο είναι του ανθρώπου είναι ριζωμένος ο ηθικός νόμος. Πράτε έτσι που οι βασικές αρχές όπου κυβερνούν την ενέργειά σου να μπορούν να είναι νόμος για όλη την ανθρωπότητα. Ο ηθικός αυτός νόμος έχει πάλι την απότατη καταγωγή του το Θεό ή το υπερκόσμιο πνεύμα ή την παγκόσμια ηθική τάξη. Άρα, στο τέλος και τούτη η ηθική αυτονομία καταντάει ετερονομία και πάλι γεννιέται το ερώτημα γιατί ο ηθικός αυτός νόμος εμποδίζεται να κυριαρχήσει και στην ομαδική ζωή. Η άλλη αντίληψη της ηθικής αυτονομίας παραδέχεται πως η ηθική συνείδηση διαμορφώνεται απάνω στη γη με το πέρασμα των αιώνων, την πάλη του ανθρώπου για την ύπαρξή του και για την καλυτέρευση των όρων της ζωής του. Είναι αποτέλεσμα από μια μακροχρόνια πείρα. Αυτό το τελευταίο πιστεύουν όσοι ακολουθούν το δρόμο του ηθικού εμπειρισμού. Ο άνθρωπος, ζώντας και ενεργώντας αδιάκοπα μέσα στις συνθήκες της ζωής που διαμορφώνονται από το φυσικό περίκοσμό του και την επίδραση του ανθρώπου απάνω σε αυτόν, αλλάζοντας αδιάκοπα με την επενέργειά του και το φυσικό περίκοσμο και τον ίδιο τον εαυτό του, συγκεντρώνει και αποταμιεύει την πείρα του, διορθώνει αδιάκοπα τη δράση του σύμφωνα με την πείραν αυτή και φτάνει σιγά σιγά στην ενιακή σύλληψη της πείρας του, που βγαίνει από ορισμένες συνθήκες της ζωής του. Και ένα μέρος από την πείραν αυτή, αυτό που αναφέρεται στη διαγωγή του απέναντι στους συνανθρώπους του, που από εξ αρχής ζει μαζί του σαν ομάδα, είναι αυτό που ονομάζεται ηθική συνείδηση του ανθρώπου. Για να διαμορφωθεί λοιπόν μια ορισμένη ηθική συνείδηση, χρειάζεται να προηγηθεί η διαμόρφωση ορισμένων αντικειμενικών συνθήκων της ομαδικής ζωής που από αυτή θα πηγάσει. Στην εργασία αυτή, εκείνο που είναι πρωταρχικό είναι να υπάρξουν οι αντικειμενικές συνθήκες αυτής της ζωής. Η διαμόρφωση της ηθικής συνείδησης είναι το επακόλουθο. Από τις θεωρίες λοιπόν που προσπαθούν να εξηγήσουν την καταγωγή της ηθικής συνείδησης, εκείνες που δέχονται την πρωταρχικότητά της δεν μπορούν να εξηγήσουν ικανοποιητικά την αντινομία που υπάρχει ανάμεσα στον ηθικό νόμο, το δοσμένο από το Θεό ή ριζωμένο στη μεταφυσική υπόσταση του ανθρώπου και στην πραγματική διαμόρφωση της ζωής του απάνω στη γη.
Γι' αυτό καταφεύγουν σε άλλες βοηθητικές εκδοχές για κάποιο ξεπεσμό του ανθρώπου από την πρωταρχική του τελειότητα. Ή λένε, όπως ο Πλάτωνας, πως κάθε ψυχή από κάποιο δικό της λάθος, ενώ πετούσε στον ουράνιο κόσμο των ψυχών και της αληθινής ουσίας, βάρινε και έπεσε πάνω στη γη. Δέθηκε με την ύλη και τώρα χρειάζεται αγώνας μεγάλος και μακροχρόνιος για να ξανανεύει στο φως με τη βοήθεια του νου. Ή πιστεύουν σε ένα προπατορικό αμάρτημα που έδιωξε τον άνθρωπο από τον ηθικό παράδεισο και μόλι την εξαγορά της αμαρτίας αυτής από το θεάνθρωπο χρειάζεται πάλι μεγάλος αγώνας για να εξαγοράσει ο καθένας χωριστά την ηθική του τελείωση και τη σωτηρία του. Και γενικότερα, τοποθετώντας προς τα πίσω ή προς τα ψηλά στον υπερβατικό κόσμο του πνεύματος την ηθική τελειότητα που προϋπάρχει από τον ερχομό του ανθρώπου στη γη, προσπαθούν να εξηγήσουν το κακό με την ύλη, με την καταναγκαστική ένωση της άειλης και θείας ψυχής προς την αδράνεια, τη βαρύτητα, την αντίσταση, τη ροπή προς τα κάτω του σωματικού στοιχείου. Και η καταναγκαστική τούτη ένωση όμως παραμένει πάντα ένα μυστήριο ανεξήγητο. Γιατί ή πρέπει να μετατεθεί στη βούληση ενός πανάγαθου Θεού που από μια ακατανόητη ιδιοτροπία έγινε τόσο κακός απέναντι στο ανώτατο πλάσμα του, ή πρέπει να αποδοθεί στο λάθος ή στην αμαρτία μιας αγνής ψυχής που μένει πάντα μυστήριο γιατί ενώ ήταν αγνή αμάρτησε και αναγκάστηκε να ενωθεί με το σώμα. Όλες ετούτες οι ανθρωπομορφικές μεταφορές δεν εξηγούν την αντινομία. Η θεολογική ή μεταφυσική ηθική δεν έχει πραγματικά καμιά ικανοποιητική εξήγηση για το κακό ούτε και για τον πόλεμο. Η εμπειρική θεωρία για τη γένεση της ηθικής συνείδησης είναι η μόνη που και ικανοποιεί και μπορεί να δείξει το δρόμο της πραγματικής σωτηρίας. Σύμφωνα με αυτήν, καθώς είδαμε, η ηθική συνείδηση είναι δημιούργημα της βιωτικής πείρας του ανθρώπου πάνω στη γη. Δεν είναι πρωταρχικό αίτιο, είναι αποτέλεσμα. Η βασική ροπή για τη συντήρηση, την αναπαραγωγή της ζωής και την ενεργητική επιβολή του εγώ, η επιδίωξη με μια λέξη της ευτυχίας και της απολύτρωσης και οι αντιστάσεις που προβάλλονται από το φυσικό και το ανθρώπινο περίκοσμο διαμορφώνουν τις σκόπιμες ενέργειες που η ενιακή σύλληψή τους και το ρίζωμά τους στον ανθρώπινο στοχασμό και στα ανθρώπινα ψυχόρμητα απαρτίζουν την ηθική συνείδηση. Έτσι, έχουμε την απάντηση στο πρώτο αίτημα που θέσαμε παραπάνω, αρνητική για εκείνους που υποστηρίζουν τη θεωρία της καταγωγής του πολέμου από την αντινομία ανάμεσα στην ατομική και την ομαδική συνείδηση. Η ηθική συνείδηση, ατομική και ομαδική, είναι συνάρτηση ορισμένων αντικειμενικών όρων και των βασικών ροπών και αναγκών του ανθρώπου και εξαρτιέται από τους όρους αυτούς. Άρα, όπου παρουσιάζεται να αναβαγεί η ηθική συνείδηση, να μην μπορεί να επιβληθεί στη διαμόρφωση της ζωής, σημαίνει πως οι αντικειμενικοί όροι είναι αντίθετοι και όλα τα θεωρητικά κηρύγματα να αβαγούν. Η ηθική συνείδηση πραγματώνεται παντού, όπου συντεριάζει με τις ανάγκες και τα συμφέροντα μιας κοινωνικής ομάδας ή ολότητας. Και έτσι παίρνουμε αρνητική απάντηση και στο δεύτερο ερώτημα. Ο διανοητικός διαφωτισμός δεν αρκεί για να μετατρέψει σε πραγματικότητες τις επιταγές της ηθικής συνείδησης. Η προσπάθεια πρέπει να στραφεί αλλού, στη δημιουργία των αντικειμενικών όρων που θα καταστήσουν δυνατή την πραγμάτωσή της. Μένει όμως πάντα ένα ερώτημα ανοιχτό. Αν δεν υπάρχουν οι αντικειμενικοί όροι για την πραγμάτωση της ηθικής συνείδησης, πώς αυτή δημιουργείται? Η απάντηση στο ερώτημα τούτο θα δοθεί αν το διατυπώσουμε καλύτερα. Πώς γίνεται να υπάρχουν τόσες παραλλαγές στην ηθική συνείδηση και στη διαγωγή των ανθρώπων? Γιατί αναμφισβήτητα ούτε η ηθική συνείδηση ούτε η διαγωγή των ανθρώπων είναι ενιαία.
Ο στρατηγός που οδηγεί το στρατό του στη σφαγή πιστεύει πως επιτελεί μια υπέροχη ηθική πράξη και καφιέται για αυτήν. Δεν υπάρχει λοιπόν μια ηθική. Υπάρχουν και εφαρμόζονται πολλές ηθικές. Και τούτο γιατί και η κοινωνία, που είναι ο φορέας και της ατομικής και της ηθικής συνείδησης, δεν είναι ενιαία. Από τον καιρό που διαφοροποιήθηκε η δουλειά, οι ικανότητες των ανθρώπων και η κοινωνική τους τοποθέτηση, άλλοι είναι οι κανόνες διαγωγής που ανταποκρίνονται στις ανάγκες και στα συμφέροντα της μιας ομάδας ή τάξης, και άλλοι οι κανόνες διαγωγής που ανταποκρίνονται στις ανάγκες και στα συμφέροντα της άλλης. Ό,τι είναι καλό για τον αριστοκράτη, για το φεουδάρχη, για το μεγαλοβιομήχανο, είναι κακό για το σκλάβο, το δουλοπάρικο, τον προλετάριο. Εκεί λοιπόν είναι η πηγή των ηθικών αντινομιών. Γι' αυτό το λόγο οι ηθικοί κανόνες του ου φωνεύσεις, ου κλέψεις δεν αρκούν για να μην υπάρχουν άνθρωποι που ο φόνος και η κλοπή τους συμφέρει και γίνεται κανόνας της διαγωγής τους. Γι' αυτό το λόγο, αν και χιλιάδες τώρα χρόνια η πιο έντονη μορφή για την υποβολή και επιβολή της ηθικής συνείδησης, η θρησκεία, εύχεται στις εκκλησίες υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου και διδάσκει το «αγαπάτε αλλήλους» και το «αγαπήσεις τον πλησίον σου ως σε αυτόν», όχι μόνο δεν μπόρεσε με αυτό να εμποδίσει κανέναν πόλεμο, παρά και με μια ολοφάνερη αντίφαση στον εαυτόν της και προκάλεσε η ίδια φοβερούς πολέμους για αιώνες και σήμερα ακόμα ευλογάει και υποβοηθάει και τους κατακτητικούς ακόμη πολέμους. Οι στοχασμοί αυτοί μας δείχνουν πως αν αφήσουμε κατά μέρος τη θεωρία της αποκάλυψης και του έμφυτου των ηθικών νόμων που στο βάθος αφήνουν το πρόβλημα άλυτο και είναι άρνηση εξήγησης, η διαμόρφωση της κάθε ηθικής συνείδησης προϋποθέτει την ύπαρξη ορισμένων αντικειμενικών όρων που από αυτούς πηγάζει. Και η πραγμάτωση πάλι του περιεχομένου της κάθε ηθικής συνείδησης έχει για απαραίτητη προϋπόθεση τη διαμόρφωση τέτοιων όρων που να γίνεται μπορετή και απαραίτητη αυτή η πραγμάτωση. Όλα τα ηθικά κηρύγματα του κόσμου δεν μπορούν να σταματήσουν τον πόλεμο αν δεν αρθούν οι αντικειμενικές αιτίες που τον δημιουργούν και όσο ευγενικά και αν είναι τα λόγια των ηθικολόγων της ειρήνης, πρόκειται να μείνουν λόγια μάταια. Και επειδή παρεκτρέπουν τα πλήθη από την αναζήτηση των αληθινών αιτιών που δημιουργούν τον πόλεμο, γίνονται θεληματικά ή άθελα οι ρομαντικοί ετούτοι ειρηνιστές όργανα εκείνων που έχουν συμφέρον να παραμείνει ουσιαστικά αμετάβλητη η σημερινή βαρβαρότητα, γιατί με αυτήν είναι δεμένα τα προσωπικά προνόμια τους στη ζωή. Ποιες είναι όμως αυτές οι αντικειμενικές αιτίες? Αυτό ελπίζουμε να μας το δείξει στο τέλος η έρευνά μας. Στο μεταξύ, ας προχωρήσουμε σε μια άλλη ερμηνευτική βαριατσιόνα απάνω στο ίδιο θέμα. Μείνετε συντονισμένοι για την ιδεαλιστική εξειδανικευτική άποψη.